Πάντα σας έχω καλεσμένο και σήμερα τι να σας πω δηλαδή. Είμαστε πολλοί και είμαστε ο ένας καλύτερος από τον άλλον. Είναι ο πολύ αγαπημένος και ο χαρισματικός πλέον καθηγητής, ο κύριος Γιώργος Κοντέλης, από το Τρίτο Λυκείο Μυτιλήνης. Σας καλωσορίζω. Καλημέρα, γεια σας. Μαζί βέβαια με κάποιους από τους ταλαντούχους μαθητές του που θα μας το συστήσει ευθύς αμέσως. Εδώ είναι πίσω μου 4 παιδιά από ό,τι βλέπω. Είναι ο Παναγιώτης Κατζάνης που κάνει κυρίως τα ηλεκτρονικά, ο Μυρσινιάς ο Αντώνης που ασχολείται κυρίως με προγραμματισμό αλλά και με ένα όργανο που χρησιμοποιούμε, ένα φασματοσκόπιο που θα βάλουμε στο Κάνσατ μέσα. Ο Ραμαζάν Κουμρίγια που μας βοηθάει πάρα πολύ στην κατασκευή, έχει εκπληκτικές ιδέες και πιάνουν τα χέρια του κυρίως, πολύ καλύτερα από μένα τουλάχιστον στις κολλήσεις κλπ. Και η Μιχαέλα Παπαχίου που ασχολείται με το αλεξίπτωτο, την προβολή της ομάδας, ηλεκτρονικά, κατασκευή, λίγο απ' όλα. Όπως όλοι μας δηλαδή, λίγο απ' όλα. Η Ραφαέλα είναι το κορίτσι της παρέας. Μιχαέλα, ναι. Έχουμε και άλλο κορίτσι. Ξέχασα να πω ότι αυτοί είναι 4. Είναι οι 4. Η ομάδα από πόσο αποτελείται? Η ομάδα είναι 9 και με το Ραμαζάν που μας βοηθά τώρα τελευταία που έχει έρθει 10 άτομα. Οι υπόλοιποι 6 είναι πενθήμερη εκδρομή. Χαιρετίσματά μας, ελπίζω να μας να περνάνε όμορφα. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο Ράδιο Έολος. Όποιοι θέλετε μπορείτε να έρθετε, να μιλήσετε, να μας πείτε κάποια πράγματα. Να σας πω ότι μόλις ανακοίνωσα ότι θα έρθετε εδώ μαζί με τα παιδιά, έγινε χαμός. Σας αγαπάνε πάρα πολύ και στηρίζουν πάρα πολύ αυτό που κάνετε. Και όλη η κοινωνία βέβαια της Μυτιλήνης. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, πώς ονομάζετε? Έχουμε μια ονομασία για αυτή την επιστημονική ομάδα? Έχουμε κάποια ονομασία? Αποφασίσαμε να δώσουμε το όνομα Αρίσταρχος. Γιατί όπως και εμείς, έτσι και ο Αρίσταρχος έκανε κάποιες πολύ σημαντικές παρατηρήσεις του ήλιου και ήταν ο πρώτος που προσπάθησε με επιστημονικό τρόπο να αποδώσει την απόσταση του ήλιου από τη γη. Δεν είχε βέβαια την απόλυτη επιτυχία, εμείς ελπίζουμε να έχουμε καλύτερη, αλλά τα μέσα που είχε, καταλαβαίνετε, δεν συγκρίνονται. Δηλαδή αυτή τη στιγμή βέβαια. Τα παιδιά αυτά, οι γνώσεις που παίρνουν είναι εκπληκτικές. Σίγουρα. Ο αρχηγός της ομάδας ποιος είναι? Ο Μανώλης. Είναι εδώ ο Μανώλης? Μανώλης Πρωτούλης. Είναι στην εκδρομή. Είναι στην εκδρομή. Τέλεια. Αλλά ουσιαστικά έχουμε από ένα μικρό αρχηγό σε κάθε παιδί, γιατί οι πρωτοβουλίες πάντα κάποιος θα βγει μπροστά και θα μας υποδείξει να κάνουμε αυτό ή να κάνουμε εκείνο. Δηλαδή είναι κυρίως ομαδική δουλειά και μου αρέσει σε αυτή την ομάδα βέβαια. ότι όλοι τους δεν έχουμε κάποιον που να ξεχωρίζει. Είναι μια ομάδα που ο ένας θα βοηθήσει τον άλλον. Καθένας είναι στον τομέα του δηλαδή. Ουσιαστικά δεν έχουμε έναν τομέα. Ας πούμε σήμερα που λείπουν οι περισσότεροι της ομάδας, λειτουργήσαμε πάρα πολύ καλά. Γιατί όλοι έχουν μια γενική ιδέα του πώς πρέπει να αντιμετωπίσουν κάτι. Ναι. Ωραία. Θα μιλήσουμε λίγο εμείς για την προϊστορία. Και μετά θα φέρουμε εδώ τα παιδιά να μιλήσουμε για το τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Έτσι λίγο να κάνουμε μια εισαγωγή στους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν. Οπότε λοιπόν να κάνουμε μια ανασκόπηση στις διακρίσεις, τις δικές σας και του σχολείου, του Τρίτου Λυκείου στο εξωτερικό. Ναι, κυρίως του σχολείου και κυρίως των παιδιών. Τώρα οι διακρίσεις είναι το δυσάρεστο. Ξεκινάνε από το 2008 αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Το 8. Είναι δυσάρεστο διότι εμάς το όνειρό μας για την εκπαίδευση είναι ότι αυτά που κάνουμε πρέπει να γίνουν πια ρουτίνα. Ναι. Και με χαρά, αν θέλετε, είδαμε φέτος ότι δεν υπήρχε αυτή η ιστερία του κόσμου για αυτό που κάνουμε. Ενώ ας πούμε για το σχολείο αυτό από την Κρήτη, ο Βιάνος, και αυτοί κάνουν εκπληκτική δουλειά, θα πάνε και αυτοί στο διαγωνισμό Κάνσατ. Υπάρχει πραγματική ιστερία στην Κρήτη. Γιατί είναι η πρώτη φορά. Εμάς πια μας θεωρούν δεδομένο και αυτό είναι καλό. Δηλαδή υπάρχει πια ένα στάτους για το σχολείο μας και για τα παιδιά του σχολείου μας ότι το θεωρούν δεδομένο. Ότι θα πάνε στο Τρίτο Λυκείο, θα ασχοληθούν στην πρώτη Λυκείου με τη ρομποτική και στη Δευτέρα Λυκείου θα κάνουν Κάνσατ ή κάτι άλλο πάνω στα ηλεκτρονικά. Το Κάνσατ είπαμε ότι είναι ο μικροδορυφόρος, έτσι. Μικροδορυφόρος εκπαιδευτικός βέβαια, δεν θα βγει από την ατμόσφαιρα, θα πάει 1 χιλιόμετρο ύψος, θα σας το πούν τα παιδιά αυτά. Ωραία. Οπότε λοιπόν πάμε από το 2008 και μετά, πάμε σε διαγωνισμούς, βγαίνουμε έξω, κάθε φορά κάνουμε κάτι διαφορετικό, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, και ναι και όχι. Και τώρα δυστυχώς παγιωθήκαμε λίγο στο Κάνσατ. Κατάλαβα. Σκεφτήκαμε και κάποια άλλα πράγματα για το καλοκαίρι, αλλά ίσως ήταν παραπάνω περίπλοκα και θέλησαν τα παιδιά να επικεντρωθούμε στο Κάνσατ. Κάναμε και φέτος. Κάναμε την αίτησή μας στην ΕΣΕ, γιατί εκεί δεν σε δέχονται. Πρέπει να κάνεις την αίτηση για να σε δεχτούν και πρέπει να τους πείσεις και για το επιστημονικό άρτιο προγραμματισμό που έχεις, αλλά και για την πρωτοτυπία. Και ευτυχώς ή δυστυχώς, γιατί είναι τρομακτική δουλειά την οποία έχουμε κάνει μέχρι τώρα και μας περιμένει ακόμα τώρα 2 μήνες γεμάτη.
Και ευτυχώς πάμε πάρα πολύ καλά σε αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν πάμε για τους επόμενους 2 μήνες. Ποιος θα έρθει να μου μιλήσει? Έλα, διαλέξτε, επιλέξτε. Να μου ξανασυστηθεί βέβαια. Και να τα πούμε από εδώ και πέρα τι κάνουμε. Το ονομάζω άλλη μια φορά γιατί ξέρεις. Λέγομαι Κατζάνης Παναγιώτης. Γεια σου Παναγιώτη. Εσύ δουλεύεις πάνω σε? Κυρίως στα ηλεκτρονικά. Στα ηλεκτρονικά ο Παναγιώτης. Λοιπόν, τι δουλεύουμε αυτή την εποχή? Τι πάμε, αυτούς τους 2 μήνες δηλαδή, πάμε σε ποιο διαγωνισμό, πάνω σε τι δουλεύετε? Καταρχάς, όπως σας είπε και ο καθηγητής, είμαστε στο διαγωνισμό που οργανώνει η ΕΣΑ, η Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Διαστήματος. Και σε αυτό που δουλεύουμε τώρα είναι ότι προσπαθούμε να κατασκευάσουμε κάθε κομμάτι ξεχωριστά του δορυφόρου αυτού, να μπορέσουμε να λειτουργήσει σωστά, έτσι όπως θέλουμε, και τώρα που τελειώσαμε όλο αυτό το θέμα, προσπαθούμε, και εκεί πέρα είναι η μεγάλη πρόκληση, πώς θα χωρέσει όλες αυτές τις συσκευές μέσα σε ένα κουτάκι αναψυκτικού. Γιατί αυτό είναι το μέγεθος, αυτό είναι καθορισμένο, είναι ένας όρος από την ΕΣΑ. Προκαθορισμένο δηλαδή σας το δίνει. Ναι, για τον διαγωνισμό. Και αυτό είναι τώρα η πραγματική δυσκολία. Η πρόκλησή σας δηλαδή είναι αυτή. Ναι. Δεν είναι... Η πρόκλησή μας αυτή τώρα ήταν ανέκαθεν υπήρχε, γιατί ξέρουμε ότι ήταν ώρας του διαγωνισμού. Το μόνο ότι είχαμε αποφασίσει από την αρχή μια αρκετά δύσκολη αποστολή. Ίσως μία από τις δυσκολότερες ποτέ στην ιστορία του διαγωνισμού. Και μόνο που να κατασκευάσουμε κάτι, μια συσκευή, να τις προγραμματίσουμε και όλα αυτά, είχαμε αντιμετωπίσει πολλά προβλήματα, γιατί είμαστε κι εμείς άπειροι, δεν το γνωρίζουμε αυτό, δεν γνωρίζουμε το αντικείμενο αυτό. Οπότε στην πορεία φαίνονται δυσκολίες. Στην πορεία φάνηκαν αρκετές δυσκολίες, αλλά ψάχνουμε, δουλεύαμε αρκετά και τις αντιμετωπίσαμε επιτυχώς. Πάρα πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ. Έχουμε κάποιον άλλον ο οποίος θα ήθελε να έρθει εδώ στο μικρόφωνο, αφού σας έχω εδώ πέρα, να σας βγάλω και στο μικρόφωνο, βρε παιδιά. Πόσο καιρό ασχολείσαι? Το όνομά σου και το. Με λένε Αντώνη Μυρσινιά. Ναι, γεια σου Αντώνη. Και εσύ δουλεύεις πάνω, είσαι? Στον προγραμματισμό. Στον προγραμματισμό. Πώς αυτό το να πάρεις μέρος σε αυτή την αποστολή σε επιλέγουνε, το δηλώνεις εσύ? Πώς γίνεται ακριβώς? Το καλοκαίρι πριν. Μόλις έμπαινε το καλοκαίρι, μας είπε ο κύριος Κοντέλης, ο καθηγητής μας, μας πρότεινε κάποιες δραστηριότητες εξασχολικές. Μάλιστα. Και μας είπε να διαλέξουμε μία από αυτές, ανάλογα τι μας ενδιαφέρει περισσότερο. Και τελικά καταλήξαμε στο Κάνσταντ να κάνουμε, όπως κάνουν οι προηγούμενες. Το διάλεξες δηλαδή στην ουσία. Ναι. Οπότε και το καλοκαίρι σας ασχολείστε, ξεκινάτε και μπαίνετε σε αυτή τη διαδικασία. Όχι από το καλοκαίρι, όταν άρχισε η σχολική χρονιά. Μάλιστα. Κατάλαβα. Οπότε αυτό είναι στην ουσία έξτρα ώρες μετά από το σχολείο σας, έτσι, ναι. Βέβαια. Κάνετε τα εργαστήριά σας κτλ. Ωραία. Πού πιστεύεις, εσύ πιστεύεις ότι θα πάτε καλά? Σε 2 μήνες πρώτον θέλω να μου πεις ποια άλλα σχολεία από την Ελλάδα θα λάβουν μέρος? Είναι από την Κρήτη, όπου εκείνοι παίρνουν μέρος στους αρχάριους. Εμείς έχουμε πάει στους προχωρημένους. Είναι πρώτη τους φορά, όπως είπαμε, ναι. Εντάξει, Κρήτη και εμείς. Ναι. 2 δηλαδή σχολεία από την Ελλάδα. Ναι. Ενώ τα προηγούμενα χρόνια ήμασταν μόνο εμείς. Μάλιστα. Κατάλαβα. Οπότε λοιπόν στην ουσία η Κρήτη ακολουθεί τα χνάρια μας. Έχετε κάποιο είδους συνεργασία? Μιλάτε κτλ. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Οπότε εσύ έχεις αναλάβει το κομμάτι του προγραμματισμού. Μάλιστα, είσαι ο εγκέφαλος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Άντε να φωνάξουμε και το κορίτσι μας εδώ, να μας πει έτσι και το κοριτσάκι 5 πράγματα. Η γυναίκα της παρέας. Γεια σας. Γεια σου. Το όνομά σου? Μιχάλα Παπαχίου. Και εσύ δουλεύεις πάνω σε ποιο κομμάτι? Πιο πολύ δουλεύω στο αλεξίπτωτο, αλλά ασχολούμαι και με άλλα. Πες μας λίγο τι είναι το αλεξίπτωτο. Το αλεξίπτωτο είναι κάτι σαν αλεξίπτωτο πλαγιάς, θα μπορούσα να το πω, αλλά όχι ακριβώς. Θα προσπαθήσουμε να το κατασκευάσουμε. Ναι. Ανάμεσα υπάρχουν κάποιες τρύπες ώστε να προσφέρουν σταθερότητα. Γιατί χρειάζεται συγκεκριμένος χρόνος για να κατέβει και με συγκεκριμένη ταχύτητα. Ναι. Είναι λίγο δύσκολο, πρέπει εμείς να το ράψουμε, είναι κάπως δύσκολο. Οπότε εσύ είσαι για το αλεξίπτωτο. Ναι. Εσύ το έχεις αναλάβει αποκλειστικά. Ναι, μαζί με μια άλλη κοπέλα, Μαριλένα Μπουγουλιά τη λένε. Μάλιστα. Σε τι φάση είμαστε?
Με το αλεξίπτωτο δηλαδή, εντάξει, το έχουμε βρει. Ναι, το έχουμε βρει, το προσπαθούμε. Κάθε φορά το πάμε όλο και καλύτερα. Πάμε να το εξελίξουμε. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Αυτός είναι ένας παγκόσμιος διαγωνισμός που θα πάτε, έτσι, αν δεν κάνω λάθος. Πανευρωπαϊκός. Ποιοι είναι οι μεγάλοι μας ανταγωνιστές? Δεν θα μπορούσα να πω ότι υπάρχουν και μεγάλοι ανταγωνιστές, αλλά όλοι είναι καλοί βέβαια, πολύ καλοί στη δουλειά τους. Αλλά όλοι έχουν ένα συγκεκριμένο κομμάτι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτό είναι καλύτερο ή το άλλο. Κατάλαβα. Ο καθένας έχει να δείξει κάτι διαφορετικό. Ναι, αυτό. Πού γίνεται, είπαμε? Στην Νορβηγία. Στην Νορβηγία, σε 2 μήνες από τώρα. Εκπληκτικό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να έρθει και ο τέταρτος της παρέας, να μας πει και εκείνος την εμπειρία του, το πώς αποφάσισε να ασχοληθεί με αυτό. Γεια σου. Γεια σας και από μένα. Λέγομαι Ραμαζάν Κουμρίγια. Καλώς ήρθες. Και εσύ δουλεύεις πάνω σε ποιο κομμάτι? Εγώ είμαι ο βοηθός της ομάδας και πιο πολύ ασχολούμαι με όχι με ηλεκτρονικά, αλλά πιο πολύ με και τις κατασκευές. Δηλαδή, όταν έχω το χέρι που είπαμε πριν, μάλιστα. Ναι. Όταν έχω κάποιο πρόβλημα με την κατασκευή και διάφορα άλλα, πιο πολύ δηλαδή, δουλειές του χεριού, με φωνασμένο και δίνω ιδέες και πολλές φορές και λύσεις. Μπορεί να φτιάξεις κάτι, οτιδήποτε, έτσι. Ναι. Κατάλαβα. Αυτό δηλαδή. Είχες φανταστεί ποτέ ότι θα ασχοληθείς με κάτι τέτοιο? Ναι, πάντα μ' άρεσε αυτό. Πώς προέκυψε, ας πούμε, σε σένα προσωπικά? Εγώ προσωπικά από μικρός πάντα πήραζα συσκευές στο σπίτι. Μερικές φορές τις χαλώς, μερικές φορές τις έφτιαχνα. Και αφού μου ζητήσαν βοήθεια τα παιδιά, είπα να τη δώσω. Όσο μπορώ, βέβαια. Και όσο κατάλαβα. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν Νορβηγία σε 2 μήνες, κάνετε και γνωριμίες με άλλα παιδιά, ανταλλάσσετε φαντάζομαι απόψεις, ιδέες. Είναι έτσι μια παγκόσμια κοινότητα όλο αυτό. Λοιπόν, έχετε και κάποιους οικονομικούς υποστηρικτές σε όλο αυτό το πρόγραμμα? Θα θέλετε έτσι να μας μιλήσετε πάλι εσείς? Σίγουρα είναι κάτι το οποίο θέλει χρήματα για τα υλικά, για τα εξαρτήματα, τα ανταλλακτικά. Μόνο για να πάμε Νορβηγία θέλουμε 5 αεροπλάνα. Γιατί δεν είναι καν Νορβηγία, είναι πάνω από τον Αρκτικό κύκλο. Δηλαδή δεν θα δούμε, ας πούμε, νύχτα εκεί. Εκεί που θα πάμε θα είναι η μέρα, κατάλαβα. Δηλαδή είναι αρκετά δύσκολο και είναι έχουμε εκπληκτικά έξοδα για να πάμε. Βέβαια. Οπότε αν δεν υπάρξει υποστήριξη, και μάλιστα υποστήριξη όχι από τον απλό κόσμο, ο οποίος μας έχει αγκαλιάσει και μας έχει δώσει μικροποσά, αλλά χρειάζεται και κεντρική υποστήριξη, δηλαδή από κάποιο φορέα ίσως. Και βέβαια έχουμε με τον διευθυντή μας, τον κύριο Καπιωτά, έχουμε απευθυνθεί σε τράπεζες, σε μεγάλες επιχειρήσεις κλπ. Ναι. Άλλοι μας δίνουν, άλλοι επικαλούνται διάφορους λόγους κλπ. Έχουμε μια πολύ καλή ενθάρρυνση τώρα, μια πολύ καλή... Έχει εκδηλώσει ενδιαφέρον ο ίδιος ο Υπουργός για το ταξίδι μας, ο κύριος Αρβανιτόπουλος, και είμαστε τώρα σε κάποια συνεννόηση ώστε να καλύψει την αποστολή μας ή μέρος της αποστολής. Και βέβαια μας έχουν υποσχεθεί η Γενική Γραμματεία Νησιωτικής Πολιτικής ένα ποσό, μικρό στην αρχή γιατί ακόμα είναι ο παλιός ο προϋπολογισμός, αλλά ελπίζουμε με το νέο τους προϋπολογισμό να μπορέσουν να εντάξουν και ένα ποσό λίγο παραπάνω για να μπορέσουμε να πάρουμε και τους 10 μαθητές, βάζω και το Ραμαζάν μαζί, αν μπορέσουμε να τον πάρουμε μαζί. Ναι. Και βέβαια. Ο Δήμαρχος Λέσβου μας το έχει υποσχεθεί. Βέβαια, ακόμα λίγο οι υπηρεσίες του είναι λίγο δυσκίνητες. Δεν είναι σίγουρο αν θα εκταμιευτεί τελικά το ποσό. Είμαστε τώρα στη συνεννόηση. Πάντως, έχουμε υποσχέσεις από αυτούς και απλά περιμένουμε να υλοποιηθούν αυτές οι υποσχέσεις, ώστε το δυνατόν συντομότερο να κλείσουμε τα εισιτήρια. Στην καλύτερη τιμή, βέβαια. Ναι, γιατί είναι και δύσκολη περίοδος. Φεύγουμε μέσα σε εξετάσεις. Άρα θα πρέπει τα παιδιά, γυρνώντας από όλο αυτό το κοπιαστικό ταξίδι, να δώσουν τα μαθήματά τους μια εβδομάδα αργότερα. Επί μια εβδομάδα μετά, αυτά που δώσουν οι συμμετέχοντες τους να τα δώσουν αργότερα. Υπάρχουν δηλαδή πάρα πολλές δυσκολίες, εκτός από το καθαρά γοητευτικό μέρος που είναι ότι κάνω κάποια επιστημονική εργασία, ασχολούμαι με πράγματα που ούτε στα πανεπιστήμια δεν διδάσκονται. Από ό,τι διαπίστωσα από πολλούς φοιτητές μου, λένε ότι ακόμα και αυτά που κάναμε στο σχολείο δεν τα έχουμε κάνει. Ναι. Αλλά είναι εκπληκτική δυσκολία της γραφειοκρατίας, το οικονομικό μέρος. Δηλαδή τα παιδιά ευτυχώς είναι μακριά από αυτό. Τα παιδιά ασχολούνται με την αποστολή τους. Αλλά ο κύριος διευθυντής μας, ο κύριος Καπιωτάς, και εγώ, αλλά και όλο το σχολείο έχει να ασχοληθεί με αυτό το τέρας, ας πούμε, του πώς θα μπορέσει μια ομάδα να πάει και να πάει να. Πώς πρέπει να λειτουργήσει, μια αλήθεια είναι αυτή.
Εκτός από τη διαστημική, έχετε ασχοληθεί και με τη ρομποτική, το οποίο είναι κάτι εντελώς διαφορετικό, φαντάζομαι, έτσι. Πριν τη ρομποτική υπήρχε το computer game. Computer game. Εγώ το πήρα για τη δημιουργία ενός παιχνιδιού, computer game, που ήταν η ζωή του Γαλιλαίου στην ουσία και περνούσε μέσω του παιχνιδιού τους νόμους του Γαλιλαίου στους μαθητές. Αγαπάτε πάρα πολύ αυτό που κάνετε. Ναι, κυρίως τα παιδιά μας βοηθούν να το αγαπάμε. Ναι, και φαίνεται και έτσι εμπνέεται τους μαθητές σας, δηλαδή πάρα πολλοί από αυτοί σίγουρα θα βρουν έτσι τον δρόμο που τους εμπνέει τελικά. Είναι πολύ σημαντικό το έργο σας. Απλά αυτό που θέλω να δουν είναι ότι, ας πούμε, στην περίπτωση του σχολείου μας ξεκινήσαμε από ένα παιχνίδι, θα μπορούσε να πει κάποιος, το οποίο έφερε κάποια διάκριση. Και μετά, το έχω πει και άλλες φορές, ακολούθησε ένας καταιγισμός. Γιατί το ένα έφερνε το άλλο. Η ίδια ομάδα αυτή που είχε ασχοληθεί με το computer game, μετά μετεξελίχθηκε στην πρώτη ομάδα που πήγε στο Κάνσατ. Και πήγε και πολύ καλά. Όπου είχαν φτιάξει? Είχαν φτιάξει ένα Κάνσατ καταπληκτικό. Ήταν το πρώτο μας Κάνσατ, δηλαδή και ξεκινήσαμε από το 0. Δηλαδή πήγαμε σχεδόν κοροϊδεύοντας ο ένας τον άλλον, σιγά μην το κάνουμε. Δεν το πιστεύαμε. Ναι, κατάλαβα. Ήταν η πρώτη φορά που γινόταν. Και ήταν και η πρώτη φορά που γινόταν διαγωνισμός τέτοιος ευρωπαϊκός. Δεν υπήρχε κάποιος. Τώρα, ας πούμε, οι καινούργιες ομάδες που βλέπω, φαίνονται καθαρά οι επιρροές οι δικές μας επάνω τους. Ας πούμε, πρώτοι εμείς χρησιμοποιήσαμε ανθρακονήματα. Μάλιστα. Στο περσινό διαγωνισμό, οι μισές ομάδες είχαν ανθρακονήματα για περίβλημα. Και αλεξίπτωτα σαν τα δικά μας. Δηλαδή, ανοίγουμε και δρόμους. Αλλά όταν ξεκινήσαμε, εμείς δεν υπήρχε κάποιος να βασιστούμε πάνω του, αλλά και αναγκαστήκαμε να τα κάνουμε από την αρχή. Το πρώτο μας το Κάνσατ ασχολιόταν με την μέτρηση, με τον εντοπισμό των αερίων της ατμόσφαιρας, οξυγόνο, διοξείδιο του άνθρακα, υγρασία κλπ. Έκανε κάποιες μετρήσεις και πήγε αρκετά καλά. Τώρα, μετά υπήρξε μια χρονιά που δεν υπήρχε Κάνσατ. Είχα λοιπόν μια ομάδα παραπονεμένων μαθητών ότι κύριε, τι θα κάνουμε. Ναι, κατάλαβα. Αφού σκέφτηκα τι θα κάνουμε, λέω μπορούμε να κάνουμε ρομποτική. Ούτε αυτό το ξέραμε. Το ξεκινήσαμε στην αρχή με ένα ρομπότ για 40 άτομα. Είχαμε πάρει, μας είχε δώσει ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων. Αλλά μετά με τη δημοσιότητα, με τις εφημερίδες που μας έγραψαν και όλα αυτά, όπως και το ραδιόφωνο τώρα, και ευχαριστούμε πολύ για τη βοήθειά σας. Παρακαλούμε. Είναι πολύτιμη για μας και για λόγους προβολής που το χρειάζεται αυτοδιές, αλλά και να ξέρει ο καθένας ότι είμαστε εδώ, προσπαθούμε, κάνουμε ό,τι μπορούμε. Συνεχίζετε. Ξέρετε, κάποιοι ίσως να το έχουν ξεχάσει κιόλας. Συνεχίζεται όλη αυτή η δουλειά. Ξέρετε, άμα μας ξεχάσουν. Συνεχίζεται αυτή η δουλειά. Όχι μόνο συνεχίζεται. Και εξελίσσεται και βέβαια. Τα παιδιά αυτό το θεωρούσαν δεδομένο ότι κάτι θα κάνουμε. Έχουμε χαθεί λίγο στα προβλήματά μας. Αυτό είναι το κακό και χάνουμε λίγο το δημιουργικό μας κομμάτι. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν άνθρωποι να μας το υπενθυμίζουν. Ναι. Κυρίως μαθητές. Κυρίως μαθητές, βέβαια. Λοιπόν, ασχοληθήκαμε λοιπόν με τη ρομποτική. Με όλη αυτή τη φασαρία βρέθηκαν πάρα πολλές εταιρείες που μας πρόσφεραν ρομπότ. Αυτή τη στιγμή δηλαδή στο σχολείο έχουμε 5 πακέτα εκπαιδευτικής ρομποτικής, συν 2-3 εξαρτήματα επιπλέον, όλα από δωρεές από εταιρείες. Και έτσι μπορούμε αυτή τη στιγμή κάθε χρόνο η πρώτη ηλικίου του σχολείου μας να ασχοληθεί καθαρά με το θέμα της ρομποτικής. Έχετε ασχοληθεί όλοι με ρομποτική? Πέρασαν από εκεί. Εκεί πέρασε τη ρομποτική, ας πούμε, είναι κάτι σαν προετοιμασία για το τι μας περιμένει στη Δευτέρα ηλικίου. Οπότε είναι δυσκολότερο. Το Κάνσατ είναι πολύ πιο σύνθετο γιατί πρέπει να τα κάνεις όλα από το 0. Κατάλαβα. Ενώ στη ρομποτική είναι σετ αυτό, εκπαιδευτικής ρομποτικής, δηλαδή υπάρχουν πολλά πράγματα έτοιμα. Μάλιστα. Βέβαια, αν δεν ασχοληθούμε ίσως κάποιο άλλο χρόνο με Κάνσατ, ίσως μπορούμε να ασχοληθούμε με ρομποτική, αλλά ξεκινώντας από το 0. Όχι εκπαιδευτική πια ρομποτική, αλλά κανονική ρομποτική. Ας μου πούν λίγο τα παιδιά, κλείνοντας, ποια είναι τα όνειρά τους? Ένας, ποιο είναι το δικό σου το όνειρο? Όλοι ας περάσουν από εδώ έτσι, κλείνοντας. Βεβαίως, εννοείται. Ως προς τι? Πώς φαντάζεσαι γενικά έτσι τον εαυτό σου όσον αφορά αυτό που κάνεις τώρα? Τι θα ήθελες? Κοιτάξτε, καταρχάς τώρα το άμεσο όνειρό μου είναι ότι θέλω να πάμε καλά στο διαγωνισμό. Μπήκα σε αυτή τη διαδικασία, σε αυτή την ομάδα, επειδή μου αρέσει η μηχανολογία. Οπότε ιδανικά θα ήθελα να περάσω ως μηχανολόγος μηχανικός στο πανεπιστήμιο. Και από εκεί βέβαια θα ανοίξουν, πιστεύω, άλλοι δρόμοι και θα έχω πολύ πιο όριμο μυαλό από ό,τι έχω τώρα και πιστεύω ότι θα ζυγίσω καλύτερα τις επιλογές μου τότε για ένα ίσως καλύτερο μέλλον. Πάρα πολύ ωραία. Να είστε καλά. Έτσι, να ακούσουμε τα όνειρα των μαθητών οι οποίοι θα κάνουν αυτό το πολύ μακρινό ταξίδι για να δείξουν τη δουλειά τους.
Λοιπόν, εγώ έχω όνειρο να γίνω ένας προγραμματιστής. Γι' αυτό και μπήκα στην ομάδα στον προγραμματισμό, στον τομέα αυτό. Ναι. Καταρχάς θέλω να γράψω πολύ καλά στις Πανελλήνιες για να μπορέσω να δω το όνειρό μου να γίνει πραγματικότητα. Τέλεια. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Έλα. Εντελώς διαφορετική συνέντευξη Παρασκευή σήμερα. Εμένα πάλι δεν έχει καμία σχέση το όνειρό μου με το Κάνσατ. Απλώς μπήκα μέσα για να δω τι είναι. Και την εμπειρία, μόνο και μόνο. Μάλιστα. Εγώ καταρχάς θέλω να σπουδάσω φαρμακευτική, να πάω στο Πανεπιστήμιο Αριστοτέλειο. Απλώς ήθελα να δω πώς ήταν μέσα, τι είναι το Κάνσατ, λίγο τα μηχανολογικά ήθελα να δω πώς είναι. Μόνο και μόνο για την εμπειρία ήθελα να δω. Πώς πάει μέχρι στιγμής, Πάρα πολύ ωραία, μου αρέσει. Είναι κάτι καινούργιο, δεν το έχω ξαναδεί εγώ ποτέ αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Να τη διαφορετική άποψη. Έλα και στον τέταρτο. Εμένα το όνειρό μου πιστεύω και θέλω να συνεχίσει να είναι τα μηχανικά, τα ηλεκτρικά και γενικά να ασχολούμαι με αυτά τα πράγματα. Μπορεί βέβαια να μην πραγματοποιηθεί, αλλά πάντα θα το έχω στην άκρη του μυαλού μου και θα το έχω σαν χόμπι. Κατάλαβα. Δεν θέλω ποτέ να το αφήσω. Σου έχει δοθεί πάντως ευκαιρία, οπότε νιώθεις ωραία γι' αυτό. Και νιώθω περήφανος για κάθε φορά που καταφέρνω να κάνω κάτι σωστά. Δηλαδή να δώσω μια σωστή λύση και... Κατάλαβα. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα ήθελα να μας πει εδώ και ο δάσκαλός σας, ο καθηγητής σας, το όνειρό του. Μιλάει στο τηλέφωνο. Έτσι είναι τα ζωντανά. Ελπίζω θα του δώσω έτσι κάποια δευτερόλεπτα χρόνο. Δεν ξέρω αν θα θέλετε να μου πείτε κάτι άλλο, παιδιά. Πάντως και το ταξίδι είναι πάρα πολύ ωραίο. Και που θα πάτε είναι πολύ ωραία. Και όλοι αυτοί που θα γνωρίσετε έτσι θα είναι μια εκπληκτική εμπειρία. Και θέλουμε έτσι να διαβάζουμε για σας. Θέλουμε δηλαδή έτσι μετά από 2 μήνες να έχουμε ωραία νέα και το πιστεύουμε για σας. Εδώ και ο καθηγητής μας να μας πει το όνειρό του. Εγώ το όνειρό μου να έχω το 2 μαθητές. Δηλαδή, ο εφιάλτης μου είναι το σημερινό σχολείο. Είναι ένα σχολείο ουσιαστικά εξεταστικό κέντρο. Οι μαθητές δεν μας βλέπουν σαν καθηγητές, πιο πολύ μας βλέπουν σαν κονσερβαρισμένη, ανούσια γνώση, ασκήσεις, ασκησιολογία κλπ. Δηλαδή βαριούνται στην τάξη και έχουν δίκιο που βαριούνται, το βαριόμαστε εμείς. Ναι. Και το όνειρό μου είναι αυτό το πράγμα, να μπορέσει κάποια τέτοια πρωτοβουλία που είναι το Κάνσατ, τη ρομποτική, κάποιο θέατρο. Να δίνει κίνητρο, ας πούμε. Ναι, δηλαδή κάποια στιγμή το σχολείο να ξεφύγει από όλο αυτό το πράγμα και να δουν τα παιδιά επιτέλους τον εαυτό τους σαν παιδιά. Ναι. Μετά θα έρθουν όλα τα άλλα. Δηλαδή, άμα δείτε πώς δουλεύουν, τους βλέπω τα ίδια τα παιδιά μέσα στην τάξη, πόσο βαριούνται και πόσο ταλαιπωρούνται για να μάθουν τα ίδια ανούσια πράγματα που μαθαίνουν τώρα γενιές. Και εγώ τα ίδια πράγματα έκανα. Και βλέπω ότι καταρχήν κάθε μέρα με το που σχολάμε κάθονται 1 και 2 ώρες μετά το σχολείο, μέχρι τις 2, τις 3, τις 4 καμιά φορά και δουλεύουν πάνω στο Κάνσατ χωρίς να τους υποχρεώνω. Και ήταν ο βασικός όρος που ξεκινήσαμε. Ότι εγώ βεβαίως θα λέω ότι πρέπει να γίνει αυτό και αυτό και αυτό, αλλά δεν μπορώ να πιάσω και να πω έλα και δούλεψε. Όποιος θέλει έρχεται και δουλεύει. Σωστά. Είναι επιλογή αυτό. Επίσης και την Παρασκευή το απόγευμα και το Σάββατο και την Κυριακή, όποιος περάσει έξω από το Τρίτο Λύκειο θα δει φως μέσα. Είναι τα παιδιά, βεβαίως εγώ δεν μπορώ καν να τους παρακολουθήσω. Είναι πολλές φορές που μέχρι και μόνοι πηγαίνουν, ανοίγουν την πόρτα, μπαίνουν μέσα, δουλεύουν, προχωρούν. Περνώντας απ' έξω θα τους δείτε, ναι, και το κάνουν από μόνοι τους. Χωρίς να τους αναγκάσει κανείς. Την ίδια στιγμή που... Να μεράκι και αγάπη, βέβαια. Ακριβώς. Γιατί δηλαδή, είναι κάτι το οποίο είναι δικό τους. Αν μπορούσε η εκπαίδευση να γίνει έτσι, θα ήταν το καλύτερο. Δηλαδή να βγαίνουν χαμογελαστά τα παιδιά και να βγαίνουν ξέροντας ότι κάναν κάτι για τον εαυτό τους. Ήθελα και το έκανα. Πάρα πολύ ωραίο. Εγώ θα σας ευχαριστήσω. Και θα τα ξαναπούμε σε 2 μήνες. Θα ήθελα έτσι να τα ξαναπούμε, να μου πείτε τις εμπειρίες σας. Εντάξει, παιδιά. Βέβαια. Ωραία. Ευχαριστούμε και εμείς. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.